γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αγαπημένη συνταγή, θα φτιάξουμε εργολάβους. Η συνταγή είναι επαγγελματική, έτσι, με αλεύρι αμυγδάλου. Αλεύρι αμυγδάλου υπάρχει πλέον στα σούπερ μάρκετ, μπορείτε να βρείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια αλεύρι αμυγδάλου. Αλεύρι αμυγδάλου πλέον μπορείτε να βρείτε παντού. Έχει και στα σούπερ μάρκετ και στα ξηροκαρπάδικα. Λοιπόν, εάν δεν βρείτε, μπορείτε να πάρετε το άσπρο το αμύγδαλο το αποφλιωμένο, έτσι, να το χτυπήσετε και να βγάλετε αλεύρι. Για να μην σας γίνει πολτός, μπορείτε να βάλετε λίγη κρυσταλλική ζάχαρη. Θα χρησιμοποιήσω 400 γραμμάρια άχνη. Μπορείτε να βάλετε 200 κρυσταλλική, 200 άχνη και με την κρυσταλλική να χτυπήσετε το αμύγδαλο να σας γίνει αλεύρι. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ έχω 200 γραμμάρια ασπράδι αυγού σε θερμοκρασία δωματίου. Μην προσπαθήσετε να το κάνετε με παγωμένο, δεν θα σας γίνει. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι και θα χτυπήσουμε να γίνει μαρέγκα. Βλέπετε, όταν αρχίσει και κάνει βουναλάκια, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Θα συνεχίσουμε για λίγο ακόμα το χτύπημα. Κοιτάξτε, βλέπετε που στέκεται. Είμαστε έτοιμοι. Χτυπώντας συνέχεια τη μαράγκα θα προσθέσουμε σιγά σιγά τα 400 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Όσο χτυπάμε και ρίχνουμε άχνη ζάχαρη, τόσο θα γυαλίζει το ασπράδι. Πάμε να ρίξουμε τώρα και όλη την υπόλοιπη. Χτυπάμε σιγά σιγά τώρα. Θέλουμε να ενσωματωθεί η ζάχαρη καλά με το ασπράδι μας. Ωραία. Δεν χρειαζόμαστε πλέον το μίξερ. Το αφήνουμε στην άκρη. Μαζεύουμε με μία σπάτουλα. Ωραία. Λοιπόν, και ξεκινάμε σιγά σιγά και ρίχνουμε το αλεύρι μας. Πάμε να το ενσωματώσουμε με το ασπράδι. Κυκλικές κινήσεις. Σε αυτό το σημείο προαιρετικά μπορείτε να ρίξετε λίγο πικραμύγδαλο, έτσι, για να του δώσει την αίσθηση του αμυγδάλου. Λοιπόν, εγώ έχω μία αμπούλα, την έβαλα. Αν δεν έχετε όμως δεν πειράζει, δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν επηρεάζεται η συνταγή. Ωραία. Ρίχνουμε και το τελευταίο. Και είμαστε έτοιμοι. Δύσκολο? Όχι. Κοιτάξτε τι ωραίο λαστιχωτό μείγμα έχουμε.
Θα μεταφέρω σε κορνέ. Ανάβουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις. Ξεκινάμε και κάνουμε ροζετούλες. Αφήνετε απόσταση. Κάναμε τις ροζετούλες μας. Με λίγο νερό πιέζουμε. Να μην έχει μύτη. Μην τα βλέπετε έτσι, θα φουσκώσουν, έτσι. Ωραία. Θα πάρουμε λίγο αμύγδαλο και θα πασπαλίσουμε από πάνω και θα ψήσετε αντιστάσεις για 15 λεπτά ακριβώς. Μην τα ψήσετε παραπάνω γιατί θα σας γίνουν πολύ σφιχτά. Εντάξει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα σας πω δύο πράγματα. Θέλει μεγάλη προσοχή στο ψήσιμο. 180 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι, γύρω στα 13 με 15 λεπτά, ίσα να πάρουν χρώμα. Μην μπείτε στη διαδικασία να ψήσετε παραπάνω, γιατί θα χάσετε τους εργολάβους. Δηλαδή, θα γίνουν παξιμάδια. Παίρνουμε μαρμελάδα, ό,τι μαρμελάδα σας αρέσει, εγώ βάζω βερίκοκο. Η μαρμελάδα βοηθάει να κρατιόνται μαλακά και μαστιχωτά. Λοιπόν, αυτή είναι η εργολάβη μας. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!